what's up guys, τι κάνετε, πώς είστε? Σήμερα θα κάνουμε ένα νέο βίντεο για το νέο New City Update. Δεν έχω ιδέα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τι λέει Message of the Day. Hit the town with our Metropolis update. Big city vibes are here with new cosmetics to unleash your wild side in concrete jungle. Grab your... Okay, λοιπόν. Έχει γίνει κάτι με το City. By the way, έφυγε το Pride update. Και θα δούμε τώρα τα cosmetics. Λοιπόν, Metro. Λοιπόν, με 5.500 μπορείς να πάρεις αυτό το πράγμα. Άλλαξα και το outfit μου λίγο, είναι ωραίο. Μπήκε αυτό το πράγμα, είχε μπει νομίζω από πιο πριν, που μπορείς να πάρεις τα packs. Και τώρα ώρα να δούμε αυτό το πράγμα. Λοιπόν, το έχεις εδώ και κάνει spawn αυτό. Oh! Yo! Wait, what? Είναι ωραίο αυτό. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα άλλα cosmetics. Έχω μόνο 400 shiny rocks. Γι' αυτό παιδιά να με προσκυνάτε, είμαι πλούσιος. Λοιπόν, έχουμε πολύ πράγμα. Έχουμε και ένα badge. Και νομίζω δεν θα μπορεί να πάρει άλλο, οπότε θα μπορεί, δεν ξέρω. Θα τα δούμε μετά αυτά. Και έχει και κάτι άλλο που πρέπει να δούμε και μετά το Metropolis. Λοιπόν, έχουμε αυτό εδώ το πράγμα που είναι full σπαστικό, γιατί βλέπεις και από πάνω τα δόντια και από κάτω. Βαράκια. Είμαι Giga Chad. Μετά έχουμε donuts. By the way, ευχαριστώ πολύ για τους 80 subscribers. Σημαίνει τα πάντα για μένα. Ο κλέφτης με τα μάνι. Κοίτα, σπαστικό για όταν παίζεις tag. Μετά έχουμε αυτά τη μάσκα του κλέφτη, τέλος πάντων. Αυτό του κλέφτη. Την πίτσα. Δεν κουνιέται. Κουνιέται. Αυτό εδώ. Αυτό το badge που θα το πάρω. Αυτό της Νέας Υόρκης. Και αυτό. Και μπορείς να βάλεις και αυτό και να είσαι τώρα το άγαλμα της ελευθερίας. Και μπορείς να βάλω και αυτό του κλέφτη. Είσαι και κλέφτης τώρα. Πάμε να πάρουμε το badge ένα λεπτό. Για το collection. Γιατί το θέλω στο collection. Πάμε τώρα να δούμε το far και τα fireworks. Αυτό θα το κρατήσω για να δούμε όλο το pack. Μπαγκαρισμένο. Γιατί αυτό φαίνεται σαν αληθινή μαϊμού? Αυτό δεν είναι Gorilla Tag. Μετά έχουμε αυτό το κουλούρι. Μετά έχουμε κάτι που λέει ότι δεν επιτρέπονται πυροτεχνήματα. Και υπάρχουν και εδώ, ναι. Αυτά δεν νομίζω να είναι πυροτεχνήματα. Πάμε να δούμε. Λοιπόν, ακριβώς. Λοιπόν, έχουμε αυτό και το φαρ. Αυτό δεν είναι μαζί με το pack. Δεν θα ήθελα να ήταν το Gorilla Tag ρεαλιστικό. Το διώχνω, δεν το μπορώ. Λοιπόν, μετά έχουμε αυτά. Πού είναι αυτό? Εδώ. Και έχουμε αυτό το χρώμα. Αυτό το... όχι. Αυτό το χρώμα.
αυτό το χρώμα και τα λοιπά. Και μετά έχουμε πυροτεχνήματα. Αυτό είναι πίσω. Α, τέλος πάντων. Και μετά έχουμε το μπαλόνι που είναι σαν κουλούρι. Γιατί νομίζω είναι κουλούρι, δεν ξέρω, δεν έχω ιδέα. Αυτό νομίζω το κάνω στη Γαλλία. Είναι Yo. Okay. Έλα ρε φίλε. Μου έκλεισε το hotspot, τώρα θα παίξουμε και χωρίς ίντερνετ. Φυσικά με ίντερνετ, απλώς έχει κολλήσει στο PC και ξέρετε τώρα. Λοιπόν, Rage αργότερα. You want to hear my guitar? I want to ask you a question because everybody says my guitar is butt cheeks. Whoa! Guys, look at. I guess I'm in. Ναι, είμαι. Okay. Λοιπόν, έτσι και δεν πετύχει ούτε τώρα, δηλαδή θα σταματήσω το βίντεο. Room private. Go anywhere. Με έπιασε και το tryhard. Αλλά εντάξει, δεν ξέρω γιατί. Δεν μπορώ να δω έτσι. Λοιπόν, το comp course είναι τελειωμένο και το νέο στην πόλη είναι αυτό. Πάμε μέσα. Γιατί μου θυμίζει το Spider-Verse. Εκεί που ο Miles πάει με το θείο του για τέτοιο. Για να κάνει graffiti. Λάβα. 2 χεράκια. Το Doug the Bug. Το ψάρι. Ο βάτραχος. Πολύ graffiti. Εντάξει, όλοι ξέρουμε πως είναι η πόλη. Yo! Πρώτη φορά που το παίζω. Μόνο το έχω δει στο YouTube, συγγνώμη. Subway Surfers. Λοιπόν, αυτό είναι το νέο city και έχω να πω είναι τέλειο. Λοιπόν, καταρχήν νιώθεις σαν να είσαι γίγαντας. Γιατί τα πάντα είναι μικρά και εσύ είσαι τεράστιος. Και ναι, δεν είσαι ο Spider-Man, μην νιώθεις σαν τον Spooderman ή σαν τον Batman μόλις το παίζεις αυτό. By the way, έχω ακούσει ότι άμα το glitch ναι είναι fake ή δεν το κάνω σωστά. Λοιπόν, μετά θα μπούμε και θα δούμε τι πιστεύουν για το city αυτό. Λοιπόν, υπάρχει τρόπος να γίνεις μικρός. Ξέρω εγώ, ναι, υπάρχει. No. Εδώ είναι Νέα Υόρκη, τι φάση. Εδώ. Δεν μπορείς να γίνεις μικρός, όχι. Λοιπόν, πάμε να δούμε την πόλη. Λοιπόν, εδώ φαίνεται να κάνει μοντάζ, γιατί έχει γοριλοφάτσες. Εδώ γυαλιά, εδώ φούρνος. Εδώ δεν ξέρω τι είναι. Εδώ από εδώ πήρα το καπέλο μου, ναι. Είναι καλό μαγαζί, να το επισκεφτείτε. Εδώ φαίνεται σαν να είναι εστιατόριο. Τι είναι αυτά, καρδιές, δεν ξέρω. Τι φάση το rope εδώ πέρα.
Ω, είναι λες και φτιάχνεται η πόλη ακόμα. Λοιπόν, για να ανεβούμε. Α! Λέτε να είναι Νέα Υόρκη αυτό. Θυμίζει πολύ τη Νέα Υόρκη. Λέτε να είναι το επόμενο μεγαλύτερο κτίριο του κόσμου. Τι λέτε, για πείτε μου στα comments. Είναι πολύ μικρό, δεν μπορώ να κάνω pitch climb. Βρίσκομαι στο πιο ψηλό κτίριο στη Νέα Υόρκη. Ή στη Νέα Γοριλούπολη. Νέα Γοριλούπολη. Άμα πηδήξω θα φάω fall damage. Λοιπόν, η πόλη είναι τέλεια, bro. Μακάρι να το κρατήσω αυτό το map και να μην το διώξουνε. Είναι τέλειο. Και για κρυφτό και για tryhard είναι ωραίο. Γιατί ξαφνικά δεν έχω sound? Bro, τι φάση. Ώρα να πάμε να ρωτήσουμε τους ανθρώπους, βασικά τους γορίλες, τι πιστεύουν για το νέο update. Λοιπόν, πρέπει να βρω μόνο τώρα πώς φεύγεις από εδώ. Λοιπόν, ο γορίλας αυτός εδώ είναι άβαλμα box. Λοιπόν, άμα τον είδαμε πριν από εκεί ψηλά, σημαίνει ότι ήρθαμε από εδώ. Μένει μόνο να βρούμε πού. Να το. Δεν ακολούθησα ακριβώς την κατεύθυνση που σας είπα, αλλά κάτι είναι κι αυτό. Εδώ είναι ρολόι που δεν νομίζω να λειτουργεί. Ώρα να πάμε σε public και να ρωτήσουμε τους άλλους τι πιστεύουν. Περιμένουμε, έχει μπαγκάρει ο υπολογιστής για μένα. Τώρα περιμένουμε να μπούμε σε public. Να περπατήσω εδώ, να το, μπήκαμε. Yo, πρώτο, δεύτερο και ήδη Oh, okay. Wait. Black. Hey, you. Wait. Bro, oh, yeah. Okay. Wait. What do you think about the new update? What? What do you think about the new update? Bro, τα πεντάχρονα δεν ξέρουν πώς να κάνουν communication. Πολύ brain rot. Ποιος κάνει έρμο για το Sigma? Wait. Bro. Oh, κάνω το glitch. Okay. Okay. Πήρα πάλι το games. Guys, wait. Green. What do you think about the new update? Come back to you real quick. Hey, bro. Wait, hey you. Guys, what do you... Wait, you. Black. What do you think about the new update? Wait, is it here? Is it this one, like here, or is it on the ring? On the ring alone. Okay, you see the ring that has your buttons on it? Bro. Okay, on the okay, when you hold up your controller,
close to you, you'll see a little ring that goes around it. On the very front, there's gonna be a MetaQuest logo. It's gonna need to pull it out sometimes. Wait. What do you think about the new update? Guys, I am making. It's a What? 10 out A of 10 my out of guess. 10? I guess. Okay. I'm not really. I'm really trying to do something. Green, I'm trying to green. do well, Green. It's like an 8 out of 10 the map and stuff. Green. But there's like a lot of glitches. It's fun to play with people, and there's a lot of updates. But I'll give it a 10 out of 10. Bro. Am I supposed to push thingy or am I just supposed to like Hold it. You need to hold it. Like what I do is once I'm flying in a good pace. Black. What do you think about the new update? Is it good or bad? Good? Okay. Bro. What do you think about the new update? What do you think about the new update? Wait. Okay. Πολύ brain rot. Am I supposed to push it down? Bro, wait. Party hat. Behind you. Wait, bro, wait. What do you think about the new update? Yeah? Is it good? Okay. Yeah. Hey, what do you think about the new update? Bro, we're not playing Subway Surfers. Tell me about the update. Good, bro. What? Πού είναι ο bro? Φίλε, πολύ brain rot. Πολύ erm what the sigma. Yes. Like look. Watch everything. Wait, I'm gonna drop my bro. on the ground. I'm gonna cover up my ring a bunch of times, and I go flying. That doesn't work for me when I touch fluffy color. It doesn't work. I'm on the quest 2. Yo, Timmy. What do you think about the brand new update? Okay, bro. It's good. I don't have a single idea, bro. How do you do that? Bro, wait, don't leave, bro, no, bro, I'm trying to communicate with you. Όχι εσύ πάλι. Yo, Cyan. What do you think about the brand new update? Oh, okay. Okay. Έχουμε ένα νέο quest. Να ρωτήσουμε αυτόν εδώ που βλέπετε τι πιστεύει για το update. Λοιπόν, άμα κάνουμε camp κάπου. Okay. Είναι ένας μοβ που μπορώ να ρωτήσω. Φαίνεται normal. Okay. So you need to be chugging down there when I said
Οκ, είναι εκεί. Oh, purple. Oh, wait, you. Guys, stop playing with the rope. What do you think about the brand new update? Let it go! Bro! Can somebody teach me the flying glitch? Can somebody I don't know about teach me it. the flying glitch? Sorry, bro. Bro, I don't care about you anymore. Green! Oh my god, I need to find somebody to teach me. Wait, green. Can you teach me how to do that? Green. Can you teach me how to do that? Green. Follow me up. You, green. What do you think about the brand new update? Up there? No, not you, this guy. What do you do? This You guy. put your arm like this. Okay. Yeah, and then you WRT. push like that. So look. WRT. Wait, green. No, I mean light blue. Okay, κάποιος είναι εκεί. Wait, I need to do it first. Δεν Sorry, έχουμε like this. ρωτήσει. Bye. Hey, you can take that a minute. Wait, purple. There you are. Oh, purple. Come here, Come down here. I want to ask you something. Yeah. So when I say let it go, you need to let it go. Let it go! Wait, you. Where'd you go? Hey, look, hi. So, I'm making a video, and I'm getting information about the new update. So, what do you think about it? About the new update? You're supposed to let it go. Oh, okay. I think Okay. it's amazing. Let me do it to bottom. There's so much. Okay. Yeah? Purple! Yeah? Run! Yeah? Hey, what? Oh, I don't know. Me? Okay, almost. Hey, wait, you can do this. Yeah? What? Try to get out of the map. Me too. I can't how to do it. So that purple. Okay, I know how to do like this. Oh, you want to get up there? Okay? Let me look at this. Your arm like this. Okay. No, you do it totally wrong. So you put your arm like this in like this, and then you put your other arm like this and just have back. Yeah? Okay. Okay. Είμαστε μόνοι μας. Και μπορούμε επιτέλους να πάμε στο city. Okay. 3, 2, 1 και... Λοιπόν, όλοι είπανε καλά λόγια για αυτό το update. Οπότε αυτό το quest complete. Λες ότι ακουμπήσαμε αυτόν τον τύπο που κυνηγάγαμε, οπότε quest complete. Και τελευταίο quest για σας είναι να κάνετε like αυτό το βίντεο και subscribe σε μένα, γιατί προσπαθώ να φτάσω 100 subscribers μέχρι το τέλος του καλοκαιριού. Γι' αυτό άμα κάνετε subscribe θα ευχαριστηθώ πάρα πολύ. Λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Συγγνώμη που είχα καιρό να κάνω upload. Να έχετε μια υπέροχη μέρα, ένα υπέροχο Σαββατοκύριακο ή καλησημερινή ημέρα, δεν ξέρω. Και υπέροχες διακοπές καλοκαιριού. Γεια σας παιδιά!